Ναι. Έλα. Δεν ξέρω, ήταν ένας τύπος τώρα εκεί πέρα και μου λέγε κάτι κουφά, μου έλεγε για ένα γραφείο. Του λέω τι είναι αυτό το γραφείο, τέλος πάντων συζητήσαμε λίγο. Κάτι μου λέγε εκεί πέρα ότι παίρνουν αράχνες και τις... Τέλος πάντων, τι να πω... Ναι, όχι, δεν είναι ακριβώς, λέγουν ακριβώς αράχνες, ενώ κάπως είναι ένας συνεταιρισμός που υποστηρίζουν τις αράχνες, που προστατεύουν τα σπίτια από τα έντομα.
όλη τη μέρα μαλακίες. Κάνουμε όλη μέρα μαλακίες. Είναι το μόνο που ξέρουμε να κάνουμε. Καλά. Εντάξει, το ξεχάσαμε. Είναι αυτό. Ναι. Οπότε τις αράχνες τις υποστηρίζουν να παραμείνουν στα σπίτια τους και να μας προστατεύουν από τα έντομα.